Γεια σας, είμαι ο Καράκας και σήμερα θα σας δείξω 5 βασικά Linux commands. Πρώτο command είναι το sudo command. Το sudo command sudo είναι λες και λέμε στο PC σε παρακαλώ δώσε μου πρόσβαση σε αυτό το πράγμα. Ένα παράδειγμα μπορεί να είναι θα γράψω ένα command που λέγεται docker ps που στην ουσία μας βγάζει μια λίστα για τα containers που τρέχουμε στο docker. Αν πατήσω enter θα μου πει permission denied. Οπότε, αν θέλω να το τρέξω όντως αυτό το command και να αυθεντικοποιήσω τον εαυτό μου, θα γράψω sudo μπροστά και το command docker ps. Και τώρα θα μου βγάλει να γράψω το κωδικό μου. Γράφω το κωδικό μου, τον βάζω και μου έδειξε κανονικά το command. Το δεύτερο πιο βασικό command είναι το ls. Το ls σημαίνει list και αν πατήσουμε ls μας δείχνει τους φακέλους που βρίσκονται μέσα στο φάκελο που είμαστε τώρα. Τρίτο πιο βασικό command είναι το make directory command ή mkdir. Το mkdir, όπως λέμε στα αγγλικά make directory, θα φτιάξει ένα νέο φάκελο μέσα στο φάκελο που βρισκόμαστε τώρα. Οπότε θα κάνουμε το ls command από πριν και θα γράψουμε mkdir test. Τώρα, άμα κάνουμε πάλι ls, θα δούμε ότι υπάρχει ένα νέο directory εδώ πέρα, το test. Τέταρτο πιο βασικό command είναι το cd command. cd σημαίνει change directory. Το χρησιμοποιούμε όταν θέλουμε να μπούμε σε έναν άλλο φάκελο. Π.χ. θα πατήσουμε ls πάλι, θέλουμε να μπούμε στο φάκελο που φτιάξαμε πριν εδώ πέρα, θα γράψουμε cd test. Και τώρα βλέπετε άλλαξε και το μονοπάτι μας εδώ πέρα, είμαστε μέσα στο test. Και τώρα άμα κάνουμε ls, δεν θα μας βγάλει τίποτα προφανώς γιατί δεν υπάρχει τίποτα εδώ μέσα. Και δύο τελευταία βασικά commands. Είναι δύο γιατί στην ουσία έχουν πολύ όμοια χρήση. Είναι το nano και το touch. Το touch είναι ένα command που μπορούμε να φτιάξουμε ένα νέο text file ή κάτι. Π.χ. άμα γράψω τώρα εδώ πέρα touch, μισό να μπούμε σε ένα άλλο directory, π.χ. θέλω να μπω στο documents, πατάμε cd documents, που το cd το είχαμε μάθει πριν, cd documents, και αν γράψω touch test.txt και αν πατήσω ls για list, θα μου βγάλει εδώ πέρα το test.txt. Στην ουσία το touch φτιάχνει αρχεία. Και τώρα αν θέλω να μπω μέσα στο test.txt και να γράψω κείμενο, μπορώ να μπω με το nano command. nano test.txt. Και τώρα μπορώ να θέλω να γράψω κάτι. This is a test. Και αν θέλω να το κάνω save, πατάω Ctrl, H, Y και Enter. Και πάνω κάτω, τώρα αν πάω στο file system εδώ πέρα που το έβαλα, documents, test.txt, βλέπετε ότι έχει γράψει ό,τι έγραψα στο command line εδώ μέσα. Αυτό ήταν το βίντεο με τα πιο βασικά Linux commands. Αν έχετε κάποια πορεία προφανώς πείτε μου στα σχόλια. Να είστε καλά και καλή συνέχεια. Γεια σας.